Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα. Το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω του 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα το θέμα μας. Πάμε να δούμε ποια ιστορία θα βγει σήμερα. Για να δούμε ποια ιστορία θα βγει. Υπό τις πεντάκτηνα πράγματα που καθυστερούσαν θα αρχίσουν να παίρνουν μια μορφή, μια ενέργεια. Έχεις μια προστασία, λέει, που σε οδηγεί σε βήματα αργά, ναι μεν, αλλά βήματα τα οποία θα σε οδηγήσουν στην επιτυχία. Πολύ σημαντικό αυτό για σένα, γιατί ο υπότης των πεντάκτηνων έχει να κάνει με πρακτικά πράγματα, με τα οικονομικά σου, έχει να κάνει με το να βασιστείς σε κάποιους ανθρώπους, ειδικά στον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει. Είναι μία κατάσταση αργή, σταθερή, αλλά έχει να κάνει και με την υπομονή που έχεις κάνει στη ζωή σου για οποιοδήποτε ζήτημα σε απασχολεί. Έχεις γίνει πιο συντηρητικό άτομο, αλλά πιο αποδοτικό άτομο, δηλαδή προσέχεις περισσότερο τον εαυτό σου, βασίζεσαι περισσότερο σε σένα και πάμε να δούμε τι γίνεται, τι έρχεται. Τι είναι αυτό που έρχεται. Βασικά τα έχεις βάλει στο παρελθόν με πολύ δυνατές δυνάμεις, οι οποίες όμως δείχνει εδώ πέρα τώρα με την αυτοκράτηρα και τη βασίλισσα πεντάκτηνων να τα κερδίζεις αυτά τα πρόσωπα, τα κακά προσωπάκια, γιατί έχουμε το διαβολάκι στο παρελθόν. Έχουμε να κάνουμε με έναν παρθένο, με έναν αιγόκερο, με έναν κρυό και αυτή είναι η ενέργεια πολύ ισχυρή. Έχουμε τρεις ενέργειες που έχουν να κάνουν με τη γη και μία με τη φωτιά. Άρα εδώ κάτι έγινε που είχε μεγάλες διαστάσεις. Έχουμε λοιπόν στο παρελθόν κάποιον ο οποίος μας δείχνει ότι είχε κάτι τοξικό επάνω του ή επάνω της, αν είσαι αγόρι που ακούς, και επίσης υπήρχαν ενέργειες τοξικές και φτάναν σχεδόν σε αιμονές. Κολλημένα άτομα, κολλημένος κάποιος με κάτι, μπορεί με κάποιον εθισμό, μια καταπίεση δεχόσουν στο παρελθόν, κάποιος μπορεί να είχε μια κατάχρηση, να έκανε κάτι που έχει να κάνει με κατάχρηση. Γενικά εδώ πέρα υπήρχαν πολλά θέματα με ηλισμό, περισσότερο με τα χρήματα. Δηλαδή εδώ το άνοιγμα αφορά ανθρώπους που ήταν μπλεγμένοι με χρήματα ή με κάτι που αφορά κατάχρηση, οτιδήποτε έχει να κάνει δηλαδή με τοξικά πράγματα. Η αυτοκράτηρα στη μέση, δηλαδή εσύ που ακούς, δυναμώνεις τώρα, είσαι σε μια φάση που δημιουργείς καινούρια πράγματα και έρχεται μια αυθονία στη ζωή σου, μετά από, είπαμε, από πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, ειδικά για τα κορίτσια που αυξάνουν πολύ τη θηλυκή τους ενέργεια. Θέλουν να τα βάλουν κάτω τα πράγματα, να τα τακτοποιήσουν και είστε τώρα πιο ικανές να φροντίσετε τον εαυτό σας. Όχι ότι δεν ήσασταν στο παρελθόν, μην γίνει κάποια παρεξήγηση εδώ, απλά όπως είπα τα βάλατε με μια πολύ ισχυρή ενέργεια εδώ πέρα, η οποία ίσως σας κούρασε, ίσως σας έβγαλε εκτός ενεργειακά, να σας κέρδισε για κάποια στιγμή και τώρα βρισκόμαστε στη φάση που παίρνετε την κατάσταση πίσω. Για να δούμε. Ναι, κλείνουν πράγματα στο παρελθόν, με Σκορπιός εδώ, ενέργεια του Σκορπιού, που για πολύ καιρό επικρατούσε μια ανασφάλεια, μια φοβία, ένας θυμός. Εδώ υπάρχουν λόγια πολύ άσχημα, δηλητηριώδη λόγια και λέει ότι φτάσατε μέχρι το τέλος, δεν είχε παρακάτω να στο πω έτσι για εσάς. Είναι μια κάρτα αυτή η οποία μας λέει ότι έγινε ένα τέλος σε όλη αυτή την ιστορία, δηλαδή τώρα πια είστε σε φάση που έρχονται οι αλλαγές
και η αναγέννηση. Άρα ανοίγει μια καινούρια πόρτα για εσάς, για να δούμε με τι, στην οικογένεια. 10 κύπελα, μια ολοκλήρωση εδώ πέρα. Ένα σκορπιός, ένας ιχθύς, πολλή ενέργεια, είχαμε πριν νερό, είχαμε πριν γη, φωτιά, τώρα έχουμε νερό, πολύ έντονα. Μια ενέργεια θεϊκή εδώ εμπλέκεται στη ζωή σου, μια ανώτερη ενέργεια και θέλει να σου φέρει απόλυτη ευτυχία. Μια ευτυχισμένη σχέση λοιπόν, μια ολοκλήρωση σε κάτι που εύχεσαι, παρακαλάς, έχεις κάνει ευχές, μια οικογένεια που θα έχει στήριξη, υποστήριξη, συναισθηματική, σταθερότητα και τελικά είναι η στιγμή να νιώσεις ότι όλα βαίνουν καλώς και ότι ήρθε η στιγμή να γίνει μια ολοκλήρωση στη ζωή σου και να ηρεμήσεις και εσύ. Όμως κάνεις κάποια λάθη, δηλαδή, όχι λάθη ακριβώς, μία το πιστεύεις, μία δεν το πιστεύεις. Δηλαδή μία θέλεις να γίνει αυτό, το θέλεις βεβαίως, αλλά δεν το πιστεύεις. Με τα 8 κύπελα είσαι σε μία φάση, πάλι με τον ιχθύ έχει να κάνει αυτή η κάρτα, που δεν μπορείς να προχωρήσεις, δεν μπορείς να αφήσεις το παρελθόν σου, άρα επιμένεις για πάρα πολύ καιρό, ενώ αυτό το παρελθόν που είχες με κάποιον εδώ, που ενώ υπήρχαν καταχρήσεις ή τέλος πάντων έπαιρνες λίγα πράγματα, δηλαδή αυτό που έπαιρνες ήταν πολύ λίγο, παρόλα αυτά δεν σε αφήνει κάτι να προχωρήσεις παρακάτω και είναι σαν να λες ότι εγώ αυτόν τον άνθρωπο θέλω, αυτόν τον άνθρωπο περιμένω, απλά την ώρα που το πιστεύω κάτι γίνεται και μου παίρνει αυτή τη δύναμη. Αυτό που γίνεται είναι ότι επειδή σε είχε εγκαταλείψει αυτό το άτομο, φοβάσαι ότι θα το κάνει πάντα, άρα φοβάσαι να δεχτείς μέσα σου, δηλαδή θέλεις να έρθει κάποιος, αλλά φοβάσαι αν θα έρθει, γιατί θα ξαναφύγει. Άρα βγάζεις μια ανασφάλεια εδώ. Τα 8 κύπελα έχουν να κάνουν πολύ με την ανασφάλεια, με τη δειλία, με τους φόβους μας. Άρα δεν μπορείς να προχωρήσεις, ναι αλλά φοβάσαι και να το πιστέψεις κιόλας. Λοιπόν, έρχεται μια δικαίωση και η δικαίωση έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Έχει να κάνει αρχικά με τον νόμο του σύμπαντος. Και το σύμπαν θέλει να σε δικαιώσει. Γιατί έχεις δίκιο, γιατί έχεις παλέψει γι' αυτό και να πάρει τους φόβους σου, να έρθει μια ισορροπία στη ζωή σου. Αυτό δεν γίνεται τυχαία, είναι νόμος. Έχει το κάρμα, έχει και νόμους, άειλα είναι όλα αυτά, αλλά υπάρχουν άειλοι νόμοι. Εδώ λοιπόν όποιος σε πρόδωσε, όποιος έπαιξε μαζί σου, θα έρθει μια δικαίωση. Η δικαίωση έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Επίσης έχει να κάνει με το να αποκατασταθούν τα πάντα. Και θα δούμε τι είναι να αποκατασταθεί. Πάντως είναι πολύ σύντομα να έρθει η δικαίωση στη ζωή σου. Ήδη έπρεπε να έχει έρθει σε κάποιους. Και το θέμα είναι ότι κάποιοι θα γίνουν υπόλογοι. Τι άλλο? Και ο αυτοκράτορας. Μάλιστα, άρα έχουμε ένα ζευγάρι πολύ ισχυρό εδώ, που τι έλεγα εχθές στο live, είχε χάσει η αυτοκράτηρα την αυτοκρατορία της, δηλαδή ήταν πολύ πιο ισχυρή από τον αυτοκράτορα και ο αυτοκράτορας προσπαθούσε να τη λυγίσει συνέχεια, ώσπου κάποια στιγμή το κατάφερε. Τώρα παίρνει η αυτοκράτηρα ξανά τη θέση της πίσω και ο αυτοκράτορας έρχεται να τη δικαιώσει. Να δικαιωθεί αυτή η αυτοκράτηρα, γιατί για αυτά που πάλευε δεν είχε τρελαθεί, είχε λόγους που πίστευε ότι κάτι περίεργο συμβαίνει. Όπως βλέπεις, τα 8 κύπελα έχουν μια πανσέλινο επάνω. Πανσέλινος έχει να κάνει με μυστικά κρυμμένα, έχει να κάνει με πράγματα κρυμμένα, τα οποία επειδή βγάζει, είπαμε, ενέργεια νερού, κάποιος από εδώ που ακούει, τα διαισθάνθηκε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Και ο αυτοκράτορας είχε δείξει έναν εαυτό, ενώ στην αρχή είχατε μία σύνδεση μεταξύ σας, είχατε κοινό σκοπό στη διαδρομή χάθηκε αυτός ο κοινός σκοπός και έτσι ο αυτοκράτορας άλλαξε δρόμο και τώρα θέλει, εδώ με τη γέφυρα, να γίνει μια γέφυρα επικοινωνίας μαζί, να κάνετε επανασύνδεση με τα 6 κύπελα, ξανά Σκορπιός. Γιατί σε νοσταλγεί. Νοσταλγεί λοιπόν τη δική σας ενέργεια, λέει ότι όταν ήμασταν μαζί ένιωθα αθώα, ένιωθα καθαρά, η σκέψη μου ήταν καθαρή, ήσουν ό,τι καθαρό και καλό είχα στη ζωή μου. Θέλει να γίνει επανένωση και επίσης το άλλο που λέει είναι ότι μαζί σου ένιωθε
ήρεμο αυτό το άτομο, γιατί ένας αυτοκράτορας, επειδή έχει πολλούς αυλικούς, προφανώς κατάλαβε ότι όλοι αυτοί ήταν απλά αυλικοί και δεν ήταν οι αληθινοί άνθρωποι γύρω του. Ενώ εσύ είσαι το μόνο αληθινό και αυτός το καταλαβαίνει εδώ. Γιατί λέει ότι εσύ είχες μια αθώα ψυχή, δεν ήσουν σαν αυτούς που κάτι θέλουν να πάρουν από αυτόν. Έτσι λοιπόν λέει ότι μαζί σου θέλει να κάνει την επανένωση γιατί είσαι το μόνο άτομο που του δίνει χαρά και να θεραπεύσετε όλα αυτά που έχετε περάσει και να απολαύσετε τη συναισθηματικότητά σας στο μέλλον. Τώρα εδώ πέρα μπορεί βέβαια να είναι κάποιος μικρότερης ηλικίας, αν και εντάξει αυτά τώρα εγώ ξέρεις λίγο, τέλος πάντων, αλλά και μικρότερης ηλικίας είναι εδώ και αρκετά μεγάλης ηλικίας είναι εδώ και με πολλά μαλλιά είναι και χωρίς μαλλιά είναι, δηλαδή τώρα βλέπεις, τώρα αυτό είναι λίγο αστείο για μένα που περιγράφω, είναι οι άνθρωποι που σε ενδιαφέρουν και αν σου ταιριάζει η ιστορία. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Το μόνο που μπορώ να πω εδώ πέρα είναι ότι μπορεί να γνωρίζεστε από παιδική ηλικία ή να ήσασταν φίλοι και να είχε γυρίσει σχέση με τα ερωτικά. Θέλει να έρθει ως υπότης νερού, ένας ιχθύς ξανά, να δημιουργήσει, προσπαθεί να δημιουργήσει τις συνθήκες για να το κάνει, προσπαθεί να δημιουργήσει ακριβώς, ναι, τις συνθήκες για να καταφέρει να έρθει. Αυτός ο υπότης είναι λίγο διπλωματικός, δηλαδή έχει άλλο τρόπο να σε πλησιάσει, θέλει να μην σε ταράξει, θέλει να έρθει σιγά σιγά πίσω, θέλει επίσης να μην τον αποκλείσεις από τη ζωή σου, άρα πρέπει να κάνει με έναν τρόπο μια προσπάθεια όταν θα νιώθει σίγουρος για τον εαυτό του. Βλέπεις τώρα έτσι εδώ έχω 1, 2, 3, 4, 5 κάρτες νερό και φωτιά ξανά. Και αέρα έχουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, με τον υπότη, αυτός ο άνθρωπος λέει ότι θα προσέξει πάρα πολύ, αλλά θα διαπραγματευτεί πολύ την επανένωσή σας. Δηλαδή δεν θα, ας πούμε αν του πεις, εντάξει δεν θέλω και τα λοιπά, λέμε τώρα, θα προσπαθήσει και θα ξαναπροσπαθήσει και θα ξαναπροσπαθήσει. Με έναν άλλο διαφορετικό τρόπο. Διαφορετικός τρόπος είναι ότι θα σε φλερτάρει με μια ρομαντικότητα. Σου λέω θέλει να ζήσει κάτι μαζί σου αγνό, φυσικό. Δεν θέλει αυτό το παθιασμένο τρελό για λίγο. Θέλει το πιο ρομαντικό να ζήσει μαζί σου και επίσης να καλύψει και τις αποστάσεις. Ή τις χιλιομετρικές ή τις αποστάσεις που έχετε πάρει την απόσταση ως ζευγάρι. Ακόλουθος νερού, αυτό είναι το θέμα, ότι προσπαθεί γιατί τέτοια κατάσταση δεν έχει ξαναζήσει, δεν έχει ξαναδιαχειριστεί μια κατάσταση τέτοια. Τι κατάσταση? Όχι αν είχε άλλη φορά γυναίκα στη ζωή του, εάν δεν είχε άλλη φορά καρμικό σαν εσένα στη ζωή του. Τέτοια κατάσταση δεν μπορεί να έχει ξαναδιαχειριστεί, οπότε ακόμη μια φορά μας λέει ότι είναι λίγο αφελής αυτή την κατάσταση, δειλιάζει να το κάνει, βλέπεις με τα 8 κύπελα, δειλιάζει. Όμως, άκου τώρα, εάν με κάποιον τρόπο προσεύχεσαι για αυτή την ιστορία, κάνεις οραματισμό, τέλος πάντων με κάποιο τρόπο έχεις κάνει ευχές, αυτός ο άνθρωπος μας λέει ότι παίρνει διαισθητικά μηνύματα από σένα. Και έχει τρελαθεί το μυαλό του με την περιέργεια του τι νιώθεις εσύ γι' αυτόν. Καταλαβες. Επίσης λέει, επιμένουν οι κάρτες ότι υπάρχει για αυτή τη σχέση, πιστεύει αυτό το άτομο ότι υπάρχουν δυνατότητες και κατεβάζει το κεφάλι από τα σύννεφα που ήταν. Την ανοριμότητα. Θέλει να το διαχειριστεί σωστά αυτή τη φορά. Και τι άλλο μας λέει εδώ? Μας λέει ότι είμαι κάπου αλλού, αλλά η καρδιά μου είναι σε εσένα. Τώρα εδώ έχω 2 κάρτες, μας λέει ίδιες ηλικίες, μικρότερες ηλικίες. Με την Πανσέλινο λοιπόν έχουμε κάποιες Πανσελίνους, βασικά από τον Μάρτη έχουμε μια εξέλιξη συναισθηματική πολύ έντονη και με πολλές αποκαλύψεις και θα γίνουν και άλλες αποκαλύψεις. Εμείς μιλάμε για τα ερωτικά, οι αποκαλύψεις όμως θα γίνουν και σε παγκόσμια ενέργεια, πάρα πολλά πράγματα θα βγουν στην επιφάνεια. Εμείς όμως πάμε στα ερωτικά μας. Πολλοί κόσμος λέει
σε μένα τουλάχιστον, ότι Μαρία μου αποκαλύφθηκε αυτό, μου αποκαλύφθηκε αυτό, πάλι θα σου πω ότι όλα όσα αποκαλύπτονται αυτό το χρονικό διάστημα είναι για να βάλουν τα πράγματα στη θέση τους. Όταν μας αποκαλύπτεται κάτι βέβαια, στην αρχή δεν μας αρέσει, όμως οι αποκαλύψεις που θα γίνουν εδώ είναι ξεκάθαρο ότι θα σε δικαιώσουν. Οι αποκαλύψεις έχουν να κάνουν με το κάρμα και οι αποκαλύψεις μας λένε ότι θα πληρώσουν και αυτοί που έκαναν κακό κάρμα. Καταλαβες? Κακό κάρμα έχουν κάνει αρκετοί άνθρωποι επί της γης. Οπότε έρχεται μία πληρωμή που έχει να κάνει και με το συναίσθημα, έχει να κάνει με αυτά τα πράγματα. Μία ταραχή λοιπόν νιώθει αυτός ή αυτή που σε ενδιαφέρει, ειδικά αν είναι ενέργεια του ζυγού και του ήχθη. Μία μεγάλη ταραχή γιατί λέει νιώθει ότι κάτι πάει να γίνει, έρχεται, θέλει να έρθει, νιώθει διαισθητικά κάποια πράγματα, οι φοβίες αυτού του ανθρώπου αυξάνονται πάρα πολύ αυτό το χρονικό διάστημα και προσπαθεί να δει με τη διαίσθηση τι είναι αυτό που νιώθεις εσύ. Άρα κάπως ενεργοποιεί τον εγκέφαλο αυτό το άτομο με τις ενέργειες. Λοιπόν, τι άλλο θέλω να σου πω εδώ. Εδώ λοιπόν τώρα ίσως έρθει μια σύγχυση αυτές τις μέρες, αλλά είναι θέμα χρόνου να ξεμπερδέψουν τα πράγματα. Ο χρόνος έφτασε, να το πω έτσι, και ό,τι και να υπάρχει κρυμμένο θα βγει. Είπαμε πάντα για την δικαίωση. Ακριβώς, και με τα 6 κύπελα ξεκινήσαμε, 6 πεντάκτηνα έχουμε εδώ πέρα και μας λέει ότι επιστρέφεται σε σένα αυτό που έχεις κάνει. Άρα εσύ ξέρεις τι έχεις κάνει. Έχω έναν ταύρο εδώ που φωνάζω και σου λέω το 2019 κάτι εκεί χάλασε στη ζωή σου, τώρα πρέπει να επισκευαστεί, να γυρίσει ο κύκλος και να γίνει κάτω από πιο γερές βάσεις. Δεν ξέρω τι έχασες το 2019 και σε ποιον τομέα, ήταν επαγγελματικό, εγώ όμως μιλάω για τα ερωτικά τώρα. Βέβαια έπαιξαν πολύ σημαντικό ρόλο και τα οικονομικά σου εκείνη τη χρονιά. Άρα λοιπόν, όπως από εκεί και πέρα άρχισες να προχωράς στη ζωή σου, ό,τι έχεις κάνει, αν έχεις κάνει καλό, θα επιστραφεί το καλό που έχεις κάνει σε σένα. 6 λοιπόν πεντάκτηνα, ό,τι έδωσες θα λάβεις και ό,τι όμως θα λάβεις, θα το λάβεις δεκαπλάσια ή 6 φορές παραπάνω. Αν έδωσες αγάπη, 6 φορές παραπάνω. Η αγάπη, ξέρεις, δεν έχει μέτρο, ούτε η τύχη έχει μέτρο έτσι πως το γνωρίζουμε, πολύ τύχη, μικρή τύχη, ή έχεις τύχη ή έχεις αγάπη, τέλος πάντων. Όμως λέει το σύμπαν θέλει να είναι γενναιόδωρο μαζί σου, γιατί έχεις κάνει κάποια όμορφα πράγματα στη ζωή σου. Και αυτό λέει θα σου δοθεί, με το σύμπαν θα σου δοθεί ως πλούτος, πλούτος συναισθηματικός, πλούτος οικονομικός. Θα έχουμε στήριξη από κοινότητα, δηλαδή από τους άλλους γύρω, θα μπουν καινούρια πρόσωπα στη ζωή σου, συγγνώμη για το θόρυβο, και επίσης θα μπουν πρόσωπα που θα σε βοηθήσουν και υλικά και νοητικά και συναισθηματικά, άρα έχουμε τα συναισθηματικά που κρατάμε εμείς τώρα. Για να δούμε. 3 πεντάκτηνα είναι ό,τι σου είπα πριν, επιμένουν οι κάρτες να το ξαναλένε. Συνεργασίες, εδώ χαμός θα γίνει. Ο εγώκερος που είναι πάρα πολύ πληγωμένος πάρα πολλά χρόνια τώρα. Έτσι λοιπόν με τα 3, από τα 6 πεντάκτηνα πήγαμε στα 3 και το άτομο που μας ενδιαφέρει θέλει, λέει, επιμένει να συνεργαστείτε μεταξύ σας. Γιατί λέει μεταξύ σας όταν συνεργάζεστε αυτή η ομαδική δουλειά φέρνει πολύ μεγάλα αποτελέσματα. Η ομαδική δουλειά έχει να κάνει όμως και συναισθηματικά τώρα, έτσι. Θέλει λοιπόν να δημιουργήσετε μια κοινότητα μεταξύ σας, επιμένει ξανά ότι υπάρχει η ικανότητα να το πετύχετε όλο αυτό, το λέει αυτός ο άνθρωπος, το πιστεύει αυτή τη φορά και λέει γιατί έχετε κοινούς στόχους, οι στόχοι σας είναι κοινοί και οπότε το πιστεύει χωρίς καμία αμφιβολία και έχει μάθει, λέει, μέσα από αυτό και έχει μαζέψει ενέργεια αυτός ο άνθρωπος
την έχει μαζέψει την ενέργειά του για να τα καταφέρετε και θα προσπαθήσει μέχρι το τέλος. Με τα 5 ξύφη, εδώ μας λέει υδροχόος ότι θα συγκρουστεί με οποιονδήποτε μπει εμπόδιο, άρα είμαστε σε μια φάση που μπαίνουν όρια και καλά κάνουν και μπαίνουν τα όρια. Είμαστε λοιπόν σε αυτή τη φάση και τι μας λέει τώρα, όποιο κόστος και να έχει η ιστορία του, γιατί εδώ πέρα όταν μου μιλάει για 5 ξύφη σημαίνει ότι αρκετός κόσμος διαφωνεί στο να είστε μαζί. Σύμφωνα λοιπόν με την μάχη που θέλει να δώσει αυτός, όποιο κόστος και να έχει θα την δώσει για σένα. Βλέπεις, θα τη δώσει για την οικογένειά του, για σένα τέλος πάντων, είναι να δημιουργήσετε οικογένεια. Γιατί εδώ πέρα δείχνει ότι κάποιοι έχουν μια εχθρικότητα για σας τους δύο. Για σας τέλος πάντων, σε σημείο που να έχετε δεχτεί στο παρελθόν bullying ή εκφοβισμό, μέχρι να έφτασε η υπόθεση να σας εκφοβίζουν κιόλας. Για να δούμε τι λέει. Η ακόλουθος νερού βλέπεις, ράβδον. Βλέπεις λοιπόν ο ακόλουθος νερού πάει να συναντήσει τον ακόλουθο ράβδον. Ένας ακόλουθος ράβδον που τι είπαμε, πόσες φορές έχουμε πει, ότι πνίγεται σε μια κουταλιά νερό, κάπως την φεύγει, είναι αυτόν τον άνθρωπο τον αρέσει η περιπέτεια, στο παρελθόν λέει έζησε την κατάστασή σας ως περιπέτεια, τώρα πια όχι, γιατί είπαμε από τον ακόλουθο έχουμε και τον αυτοκράτορα. Τώρα πια λοιπόν θέλει να ολοκληρωθεί αυτό που άφησε στη μέση και όπως βλέπεις γυρίζει πίσω. Γυρίζει πίσω. Και γυρίζει πίσω, επαναλαμβάνω, για να ολοκληρωθεί όλο αυτό. Και τα βάζει και με τον εαυτό του γιατί δεν τα έβαλε στο παρελθόν με αυτούς που έπρεπε να τα βάλει. Δίλιαζε στο παρελθόν. Βλέπεις, δίλιαζε, ενώ τώρα δυναμώνει. Δεν βλέπεις εδώ, έχει δύναμη τώρα, παλεύει. Ενώ στο παρελθόν δεν είχε ή νόμιζε ότι δεν είχε, γιατί τη δύναμη την έχουμε, δεν τη βρίσκουμε. Είναι μέσα μας, απλά την αναπτύσσουμε ή όχι. Αυτός είχε αναπτύξει ο άνθρωπος περισσότερο τη δειλία, τη φοβία για τους χύψη λόγους που είχε. Λοιπόν, τι άλλο μας λέει, 3 κύπελα. Άρα εδώ πέρα μπορεί να ήσασταν και 3. Να ήμασταν 3 εδώ, έτσι, και να είχαμε τέτοια ζητήματα. Άμα ήμασταν 3 θα φανερωθούν τι ρόλο έπαιξαν τα τρίτα πρόσωπα εδώ. Αν υπήρχαν τρίτα πρόσωπα που έκαναν κάτι, εδώ θα φανερωθεί ξεκάθαρα και θα πληρωθεί, το τονίζω συνέχεια τώρα τελευταία και δεν το λέω για κανέναν λόγο παρά μόνο να προετοιμαστείτε ώστε όσοι κάνανε κάτι κακό να το προσπαθήσουν να το διορθώσουν έστω και τώρα, γιατί αν δεν το διορθώσουν, αν δεν προσπαθήσουν τουλάχιστον, το κάρμα είπαμε είναι δύσκολο, δεν καταλαβαίνει και πολλά, καταλαβες, δηλαδή το πληρώνεις θες δεν θες. Άμα όμως νιώσεις ότι έκανες κάτι κακό, δηλαδή πείραξες αυτό το ζευγάρι εδώ πέρα και νιώθεις ότι έκανες κάτι κακό και δεν προσπαθήσεις να το διορθώσεις, αυτό σημαίνει ότι δεν πρόκειται να είσαι ευτυχισμένος στη δική σου ζωή. Δεν θέλω να πάω και πιο πέρα, ας μιλήσω για τη δική σου ζωή. Όλη αυτή η μάχη γίνεται για αυτήν την κάρτα, για τους εραστές, για αυτήν την υπέροχη κάρτα που μας μιλάει για μια υπέροχη αγάπη που θα τη ζήλευαν όλοι. Κατάλαβες γιατί? Αυτό είναι. Τι ζήλεψαν λοιπόν όλοι, η γυναίκα εδώ πέρα, έχω αναφέρει πολλές φορές αυτή τη στάση του σώματος, μέσα στο νερό, σε αυτό το σημείο, με τα χέρια ψηλά. Τώρα ειδικά που είναι καλοκαίρι, κάθε φορά σας το θυμίζω, τώρα το θυμήθηκα κι εγώ, να είστε έτσι μέσα στη θάλασσα, περίπου σε αυτό το... έτσι μέχρι εδώ τα ποδαράκια να είναι μέσα στο νερό, τα χέρια έτσι ψηλά προς τον ουρανό και να κλείσετε τα ματάκια σας για λίγο, μη μου καείτε κιόλας, για μισό λεπτό, δεν θέλει παραπάνω, και να κάνετε μία σύνδεση με το σύμπαν και να ζητήσετε αυτόν τον άνθρωπο να έρθει κοντά σας και να περάσετε αυτή την περιβόητη πύλη, να πάτε σε άλλο επίπεδο την ενέργειά σας. Ο άνθρωπος αυτός δεν είναι μαζί σας, αλλά είναι σαν να είναι μαζί σας. Δες τον όμως, θέλω να δεις το βλέμμα αυτού του ανθρώπου, ότι όπου και να είναι, ό,τι και να είναι, ό,τι και να κάνει, δεν είναι ο εαυτός του. Έχει να κάνει με την Πανσέλινο και με την αδικία που έχει συμβεί εδώ. Έχει να κάνει με μία έκλειψη, άρα από ό,τι είχαμε εκλήψεις, τον Μάρτιο νομίζω, και 2 κιόλας. Αυτές οι εκλήψεις εκεί, αυτόν τον άνθρωπο τον κάνανε μεγάλη ζημιά. Δες ότι, ξαναλέω, άμα θα δεις την εικόνα,
και σου ταιριάζει το άνοιγμα, θα καταλάβεις αμέσως τι λέω, ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είναι αυτός που γνωρίζεις. Είναι ένα άλλο άτομο που χρειάζεται να παλέψεις εσύ γι' αυτό. Και θυμήσου ότι είχαμε να κάνουμε με μία μεγάλη δύναμη σε ό,τι αφορά το διαβολάκι. Και δίνοντας λοιπόν τις μάχες, όσοι καταλαβαίνουν και δεν υπονοώ τίποτα με το καταλαβαίνω, γιατί αυτές οι περιπτώσεις είναι αρκετά δύσκολες για να τις αντιληφθεί κάποιος στην αρχή. Δεν είναι τόσο εύκολο. Εγώ όταν το λέω δεν υπονοώ τίποτα αν κάποιος καταλαβαίνει ή δεν καταλαβαίνει. Εννοώ ότι όσοι κατάλαβαν, έχει γίνει η αποκάλυψη για το τι παλεύουν, καταλαβαίνουν αυτή την κάρτα πάρα πολύ, γιατί αυτή η κάρτα είναι η κάρτα της αγάπης, της θεϊκής αγάπης. Είναι η αγάπη που θέλει το καλό σύμπαν να έχετε σε αυτή τη ζωή. Θα μου πεις, γιατί μας βάζεις σε δοκιμασίες? Το έχω συζητήσει αρκετές φορές αυτό, ειδικά όταν μου λένε γιατί ο Θεός δεν αφήνει να γίνονται κάποια κακά πράγματα, εκεί είναι που τρελαίνομαι. Και γιατί είπαμε ότι δεν λένε οι άνθρωποι ότι όλο αυτό το κάνει το διαβολάκι για να κατηγορήσει το Θεό. Τώρα τα ερωτικά μας με το Θεό, αλλά με το διαβολάκι έχουν ένα θέμα. Λοιπόν, ο άνθρωπός σου ήταν δειλός. Είχε θέματα, τον εκμεταλλεύτηκαν, όπως εκμεταλλεύτηκαν και εσένα. Σκοτεινές δυνάμεις εδώ πήραν το ρόλο στα χέρια τους, πήραν ένα ρόλο στα χέρια τους. Είναι θέμα χρόνου να δικαιωθείς απέναντι σε αυτές, γιατί έχεις παλέψει, και η δικαίωση έχει να κάνει με την επικοινωνία που θέλει αυτός ο άνθρωπος μαζί σου. Κάνει σχέδια γι' αυτό, κάνει πολλά σχέδια και βλέπεις ότι τώρα είναι σε μια φάση που τα ζυγίζει τα πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Όχι ότι αν σ' αγαπάει, όχι, δεν έχει να κάνει με αυτό, εκείνη που την πατάμε κιόλας, τι με συγκρίνει. Όχι, δεν έχει να κάνει με σύγκριση, έχει να κάνει με ζύγισμα. Τι έχει συμβεί, τι δεν έχει συμβεί. Αυτός ξυπνάει. Όταν ξυπνάει ένας άνθρωπος από μια τέτοια ενέργεια, δεν τα καταλαβαίνει όλα αυτά στην αρχή. Το έχουμε πει πολλές φορές αυτό, ναι. Δεν τα καταλαβαίνει, είναι σαν να ξυπνάει και να βρίσκεται σε έναν κόσμο που δεν ξέρει, που δεν γνωρίζει, που περιμένει εσύ να του μάθεις. Το μόνο που ξέρει αυτός ο άνθρωπος θέλει να έρθει κοντά σου, δεν ξέρει τι τον τραβάει σε σένα, τι γίνεται, δεν τα ξέρει όλα αυτά. Μα θα μου πεις πώς γίνεται. Γίνεται, το μυαλό του ανθρώπου από κακή ενέργεια εγκλωβίζεται. Όπως είπαμε λοιπόν, αυτά ας κρατήσουμε τα καλά τώρα, ότι είναι θέμα χρόνου, βλέπεις εδώ το ρολόι, να γυρίσει ο τροχός και αυτή η πανσέλινος που είχαμε, πότε ήταν 11 του μηνός δεν θυμάμαι, 12 δεν έχει σημασία, επηρεάζει πάρα πολύ το συναίσθημα, αν και έγινε σε δύο ζώδια τα οποία και για άλλα πράγματα μπορεί να μας πούν οι αστρολόγοι, φυσικά για άλλα λένε, οι αστρολόγοι είπαμε άλλο πράγμα είναι και εγώ δεν σου μιλάω αστρολογικά, απλά πιάνω το θέμα, δηλαδή την πανσέλινο. Αυτή η πανσέλινος λοιπόν είχε να κάνει πολύ με κάποια ολοκλήρωση να φανερωθεί εδώ η κακή ενέργεια και θα φανερωθεί και σου λέω ακόμη μία φορά και ας γίνομαι κουραστική, τώρα θα προσέξεις πάρα πολύ μέχρι τις 17 Ιουλίου τα νεύρα σου. Πάρα πολύ, ειδικά οι δίδυμοι, τα λιοντάρια, οι υδροχόοι, όλοι μας, αλλά ειδικά αυτοί οι τρεις. Εντάξει. Ποιος άλλος περίμενε, ναι, οι δίδυμοι, τα λιοντάρια, οι υδροχόοι. Ναι. Λοιπόν, τελειώνοντας λοιπόν στην κάρτα με τους εραστές, ό,τι και να πω για όλα τα χαρτιά είναι λίγο μπροστά σε αυτή την κάρτα. Η αγάπη, η αληθινή αγάπη, είναι αυτή που κερδίζει πάντα, αν έχω καταλάβει τι ακριβώς παλεύω και αν έχω καταλάβει πόσο αληθινή αγάπη είναι η αγάπη αυτή. Θα πεις πώς γίνεται να μην δεν το καταλάβω. Σε βάζει, σε θολώνει εδώ πέρα, βλέπεις υπάρχουν κάτι σύννεφα, σε θολώνει το μυαλό. Όπως αυτόν τον κύριο εδώ πέρα, κάτι του θολώνει το μυαλό, το κακό. Εδώ λοιπόν αυτή η κυρία, και για όποιον είναι σε αυτή τη θέση, όποιο κορίτσι είναι σε αυτή τη θέση, έχει μια συγκλονιστική δύναμη και είναι λέει σε θέση αυτή τη στιγμή να ζητήσει και να έχει την αγάπη της πίσω και να ανοίξει μια άλλη πύλη μέχρι πότε έχουμε την επόμενη έκλειψη δεν ξέρω αυτή τη στιγμή,
Μπες, αν γκουγκλάρεις θα το βρεις. Μέχρι την επόμενη έκλειψη λοιπόν θα ανοίξει μία πύλη, η πύλη της δικής σας αγάπης, και να επιστραφεί η αγάπη σας εκεί που πρέπει να επιστραφεί. Γιατί έχει να κάνει αυτή η κάρτα με τον δίδυμο, και επίσης μιλάμε για μία, είπαμε, θεϊκή αγάπη. Θα μου πεις, όχι, δεν θα να σου το αναλύσω αυτό, μία θεϊκή αγάπη, η οποία έχει αυτή τη στιγμή μία σύνδεση μεταξύ τους, εσύ και το άλλο άτομο. Υπάρχουν οι επιλογές να το παρατήσεις να παλεύεις ή εσύ ή ο άλλος, όμως εδώ δείχνει έντονα ότι βλέπεις η άλλη πλευρά, ειδικά το αγόρι, με μεταμόρφωση έρχεται πίσω, δηλαδή αλλαγμένο έρχεται πίσω, για να ενωθείτε και να έρθει η απόλυτη ισορροπία στη ζωή και να γεννήσει να γεννηθεί μια ενέργεια, γιατί ο αυτοκράτορας και η αυτοκράτηρα γεννάνε, έχουν στόχους, έχουν όνειρα, τακτοποιούν πράγματα. Να ξαναγεννηθεί λοιπόν αυτή η αγάπη και να έρθει αυτή η ολοκλήρωση. Και ξαναλέω, είναι το πιο σημαντικό είναι ότι αυτός ο άνθρωπος θα παλέψει και το βγάζει. Και αυτή την κάρτα τη βγάζει έντονα εδώ και αρκετό καιρό, ότι κάποιος παλεύει, είτε το ξέρεις είτε δεν το ξέρεις. Όπως παλεύεις εσύ με τους φόβους σου ή με κάτι, οτιδήποτε φοβάσαι γιατί δεν σε αφήνει να πιστέψεις αυτή την επιστροφή, έτσι παλεύει και αυτός ο άνθρωπος με τους δικούς του φόβους, του δίνει τις δικές του μάχες, δίνει τους δικούς του αγώνες για να παλέψει, για να καταφέρετε να είστε μαζί, και αυτό το ζευγάρι θα το καταφέρει. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, αν θέλεις να κάνεις εγγραφή, πάτησε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 γίνεται ένα live παρεούλα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.